στο ποτάμι. Α, βέβαια, αυτό ανήκει στην πρωτοβουλία βεβαίως του Πρωθυπουργού. Εντάξει, αλλά δεν νομίζω ότι διαφαίνεται κάτι τέτοιο. Ολοκληρώστε τη σκέψη σας. Λοιπόν, τώρα, για, να πάω για παράδειγμα, κάτι πολύ σημαντικό που έγινε είναι ότι υπάρχει συνεργασία τώρα πλέον με τις ευρωπαϊκές αρχές, ώστε να μπορούν να ελέγχονται οι καταθέσεις, να μπορούν να ελέγχονται πώς, για παράδειγμα, έχουν αποκτηθεί κάποια κίνητα στο εξωτερικό. Γιατί είναι με εικόνες που πήραμε πριν από λίγο, δευτερόλεπτα πριν έφτασε στην Κουμουνδούρη υποβροχή, βέβαια, αλλά χαμογελαστός ο κύριος Τσίπρας. Πήρε και τη σημαία που έχει κάτι κόκκινο στην άκρη. Ομπρέλα. Τι είναι ομπρέλα, τι είναι αυτή η ομπρέλα. Πού είναι το τεπικό σαρδάμ. Στην οθόνη. Γελάω μόνη μου. Λοιπόν, τι ομπρέλα είναι αυτή. Την ομπρέλα, παιδιά, την έχετε προσέξει. Τι ομπρέλα είναι αυτή. Είναι designer η ομπρέλα. Έχει και μια υποψία κόκκινου. Λοιπόν, κυρία Χρυσοβελόνη. Όπως για παράδειγμα.